Πες κάτι. Δεν μιλάει. Δεν μιλάει, δεν μιλάει. Μια αναγούλα. Πρώτος τύπος είναι ο σφυριχτός. Μπορεί να γίνει και μηχανάκι. Βλέπουμε εδώ. Μετά είναι ο κολυμπητικός. Υπάρχει τελικά όση καλοσύνη δεν μπορεί να βρει στους ανθρώπους, θα τη βρει στα ζώα. Μετά είναι ο αεροπλανάτος. Κυριλέφη. Πουστή. Ήσουμε να ξεκολλήσουμε από τώρα. Παραγγέλνει κλασικά φραπεδάκι. Καλαμάκι ξέρεις εδώ. 3 ώρες κουβέντα. Και σε κάποια φάση θα γυρίσει να της πει είπες τίποτα. Όχι αυτή. Άμα είναι μήνα μπορεί. Ύφος Γερμανού. Λοιπόν, οδήγασε. Εγώ βγάζω ανακοίνωση τώρα στο χωριό να μαζέψουμε κομπάρσους. Οδηγείς ρε, άλλαξε καμιά ταχύτητα, άλλη φορά είναι. Τους τσαρώνουμε τώρα. Αυτή είναι η κομπαρσαρία. Όλοι είναι νέοι από 18-45 ετών να συγκεντρωθούν στην κεντρική πλατεία. Όποιος συλλαμβάνεται στο σπίτι του θα εκτελείται επί τόπου. Achtung, Achtung! Achtung, Achtung! Achtung, Achtung! Σε τσότα γερμανική πες «Γεια! Ich komme, meine Liebe, ja!» Ανακρίνουμε αυτήν εδώ πέρα. Εγώ είμαι ο Φυσούν τώρα. Κάνα το ξέρεις εσύ. Κάνα στην Κασπέλη. Εμείς οι Γερμανοί! Πες «Γεια!» Αγαπάμε το Σεληνίδος, γεια! Πες «Γεια!» Ξέρεις που είναι το ακάρτος? Αυτό θέλαμε, μπρο. Λοιπόν, εσύ να της κάνεις μίλα, σκύλα, εσύ να πηγαίνεις το κεφάλι του σου. Μπράβο. Μια εξαρτιά τη μαράγαμε από εδώ, πήγαινε από εκεί. Λειτουργεί, ωραία, εντάξει, ωραία. Λοιπόν, εγώ θα λέω σκύλα, μίλα, σκύλα! Έτσι κι εσύ. Μίλα! Σκύλα! Μη γελάς! Μίλα! Σκύλα! Μίλα! Ξέρεις? Όχι. Εδώ τι μας παιδεύεις τόση ώρα, Κάτσε κάτω, χειροκρότημα στο Γερμανό.